Καλωσορίσατε σε ένα ακόμη επεισόδιο του Raising Warriors, το podcast όπου μιλάμε για τη σωστή νοοτροπία, την άθληση, τη διατροφή, τη ψυχολογία, την αποκατάσταση μετά από τραυματισμούς, τις νίκες και τις αποτυχίες του κάθε ενός από εμάς που παλεύει να φτάσει το μέγιστο των δυνατοτήτων του. Σήμερα μαζί μας ο φυσικοθεραπευτής Γιώργος Βίχας και ιδιοκτήτης 3 κέντρων φυσικοθεραπείας στη Λευκοσία. Γιώργο μας, καλώς όρισες. Να είστε καλά, ευχαριστώ για την πρόσκληση. Σήμερα λοιπόν σε έχουμε μαζί μας για να μιλήσουμε για τη φυσικοθεραπεία και θα ήθελα να ξεκινήσω με κάτι πιο ανθρώπινο. Τι ήταν αυτό που σε τράβηξε στη φυσικοθεραπεία για να καταλάβεις ότι αυτό είναι το πάθος σου και θες να το κάνεις και σαν επάγγελμα? Εντάξει, αυτό με τράβηξε και λίγο τυχαίο. Ναι. Στην Κύπρο εντάξει είναι λίγο τυχαίο το πώς διαλέγουμε οι νεαροί τέλος πάντων Η το αλήθεια επάγγελμα μας. αυτό είναι, ναι, με τις συγκυρίες. Ναι, είναι ότι απλά ήμουν από τους τυχερούς και άρεσε μου. Δεν είχα κάποια ανυφή με το επάγγελμα πριν να το αποφασίσω. Ούτε κάποιο τραυματισμό που σε έφερε κοντά στη ελάχιστα πράγματα φυσικοθεραπεία. όπως όλοι. Δεν ήξερα πώς είναι το επάγγελμα, απλά ήταν η πρώτη μου επιλογή. Απλά όλος τυχαίως άρεσε μου και γι' αυτό συνέχισα. Το έβαλες σαν επιλογή, τέριαξε αυτό και ξεκίνησες και από ό,τι φαίνεται πας και πολύ καλά, γιατί μέσα σε μικρό χρονικό διάστημα έχεις ήδη 3 κέντρα στη Λευκοσία αποκατάστασης και φυσικοθεραπείας. Πότε πρέπει κάποιος πραγματικά να αναζητήσει τη φυσικοθεραπεία και όχι απλά τη ξεκούραση? Πότε είναι το turning point που πρέπει να καταλάβει κάποιος ότι πρέπει να πάω για φυσικοθεραπεία? Ο κυριότερος λόγος που μπορεί να πάει κάποιος στη φυσιοθεραπεία είναι αν έχει κάποιους πόνους. Είτε μυοσκελετικούς, είτε λόγω κόπωσης, είτε λόγω καθημερινότητας. Αν έχει οποιοδήποτε πόνο ο οποίος επιμένει και συνεχίζει για εβδομάδες ή για μήνες, καλό θα ήταν να το κοιτάξεις, γιατί συνήθως όταν το δούμε από την αρχή μπορεί να είναι κάτι πολύ εύκολο μέσα σε λίγες συνεδρίες, 1-2 εβδομάδες μπορεί να βρουν και το πρόβλημα και τι σου προκαλεί τους πόνους. Αν το αφήσουμε για αρκετόν καιρό μπορεί να γίνει χρόνιο και να γυρίσει σε παθολογία. Μάλιστα, και να είναι και πιο δύσκολο έτσι ώστε να έρθει σε μια σωστή λειτουργική κατάσταση. Μπορεί να πάρει πολύ χρόνο, μπορεί εβδομάδες, μήνες, ή αν το αφήσουμε και για χρόνια να μην το κοιτάξουμε, μπορεί να γίνει μια χρόνια κατάσταση. Ναι, που να επηρεάζει πολλούς τομείς πλέον της καθημερινότητας, φαντάζομαι. Θα γίνει μέρος της καθημερινότητας. Αν έχουμε έναν πόνο στη μέση, τον οποίο τον αφήνουμε ξανά και ξανά για χρόνια, να καταλήξουμε με χρόνιο πόνο στη μέση. Μάλιστα. Ένας απλός, ας πούμε, λογικός πόνος στη μέση, λογικός, όχι πολύ έντονος, εσείς συστήνετε να πάνε στο γιατρό πρώτα καλύτερα ή μπορείτε να κάνετε και εσείς την γνωμάτευση για να ξεκινήσει μια φυσικοθεραπεία? Αν είναι απλός πόνος στη μέση, ο οποίος δεν συνοδεύεται είτε που μούδια μας στο πόδι, μπορεί απλά και να πάει σε φυσιοθεραπευτή κατευθείαν, δεν υπάρχει λόγος να πάει στο γιατρό. Το θέμα, αν δεν είχε κάποιον ατύχημα, δηλαδή δεν είχε κάποια πτώση ή τραυματισμό, δεν υπάρχει λόγος να πάει στο γιατρό για να πάει να κάνεις εξετάσεις, παράδειγμα. Γιατί η διαφορά με τον γιατρό είναι ότι απλά θα κάνουμε εξετάσεις, ακτινογραφίες, MRI κτλ. Αν είναι απλώς μικρός πόνος, μπορεί να είναι μικρός, πάμε κατευθείαν στο φυσιοθεραπευτή. Και αν δούμε ότι δεν λύνεται μέσα από 2, 3, 4 συνεδρίες ή ο φυσιοθεραπευτής κρίνει ότι χρειάζεται περαιτέρω εξετάσεις, τότε να πας στο γιατρό. Δεν υπάρχει λόγος να πάμε για οτιδήποτε κατευθείαν στο γιατρό. Ναι. Και μιας και όλα περιτριγυρίζονται γύρω από τη ψυχολογία, πόσο βοηθάει στην πρόληψη αλλά και στην αποκατάσταση μετά από ένα τραυματισμό γενικά η ψυχολογία ενός ατόμου? Εξαρτάται. Βοηθά, εννοείται βοηθά. Εξαρτάται από το πόσο σοβαρά να πάρει τον τραυματισμό κάποιος. Πολλές φορές βλέπουμε ότι άτομα τα οποία έχουν κάποιον πόνο, ο οποίος είναι πολλά έντονος, δεν υπάρχει κάποια συγκεκριμένη παθολογία, παίρνουν το πολύ πιο σοβαρά, με αποτέλεσμα να τους επηρεάζει σε όλο το σώμα. Ναι. Δηλαδή, ένας πόνος που για κάποιον άλλο μπορεί να ήταν 3 από τα 10, σε κάποιους άλλους μπορεί να είναι. Να γίνεται ακόμα πιο τραγικός. Τραγικός, να μείνεις στο κρεβάτι, να μην μπορούν να πάνε δουλειά. Ανάλογα φυσικά και με τις εμπειρίες και τα βιώματα που έχει ο καθένας. Και τι του είπασαι. Δηλαδή, αν κάποιος του είπε ότι πρέπει να μείνει ακίνητος, πρέπει να το ξεκουράσει, γιατί μπορεί να γίνει πολύ πιο σοβαρό, να οδηγηθεί σε χειρουργείο κτλ. Αμέσως ψυχολογικά το άτομο βιώνει το πολύ, πολύ πιο έντονα. Δηλαδή, ένας πόνος που δεν θα ήταν τόσο έντονος, γίνεται πολύ πολύ πιο έντονος. Ναι. Γελάω γιατί καμιά φορά ρωτάνε και τα λάθος άτομα την άποψή τους
που δεν κατέχουν το αντικείμενο και έτσι μπορούν να έρθουν με την άποψη ή με μια φοβία στο μυαλό τους που αυτό δεν ισχύει. Ισχύει 100%. Ιδίως να το δεις, ας πω ένα παράδειγμα, ένα χειρουργείο, για παράδειγμα. Το ίδιο χειρουργείο για τον νόμο, ας πούμε, Ναι. αν ρωτήσει κάποιος έναν άτομο πώς εβίωσε το χειρουργείο, αν η εμπειρία του εκείνου του ατόμου δεν ήταν καλή, θα παρουσιάσει ένα χειρουργείο ως πολύ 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 δύσκολο. Ναι. Με αποτέλεσμα και ο άνθρωπος μετά ενδεχομένως το χειρουργείο να είναι πολύ πιο εύκολο, να το αντιμετωπίσει πολύ πιο δύσκολα από όσο θα έπρεπε. Επειδή είχε την προκατάληψη που άκουσε από το άλλο άτομο. Ναι, μετά να υπάρχει κινησοφοβία, να φοβάται να σηκώσει φορτία, να μετακινήσει το χέρι του, με αποτέλεσμα να του πάρει πολύ πολύ περισσότερο χρόνο η αποκατάσταση. Μάλιστα. Ο μεγαλύτερος μύθος που πιστεύεις υπάρχει στη φυσικοθεραπεία ποιος είναι? Μύθος. Μύθοι πολλοί. Εντάξει, από το μεγαλύτερο μύθο ότι η φυσιοθεραπεία είναι μόνο όταν πονάς, η φυσιοθεραπεία είναι μόνο μάλαξη, είναι μόνο μηχανήματα. Υπάρχουν πάρα πολλοί μύθοι, εντάξει, που αλλάσουν μέσα από τα χρόνια. Και οπότε η ενημέρωση από τους φυσιοθεραπευτές, όσον περνούν τα χρόνια, μαθαίνει και ο κόσμος παραπάνω για το επάγγελμα του φυσιοθεραπευτή, ιδίως τώρα με το ΓΕΣΥ. Επειδή κακά τα ψέματα, πριν το ΓΕΣΥ ήταν πολλά πιο λίγος ο κόσμος που πήγαινε για φυσιοθεραπεία. Ενώ τώρα ο κόσμος είναι παραπάνω, με αποτέλεσμα να ενημερώνεται και καλύτερα για τις υπηρεσίες της φυσιοθεραπείας. Πότε πρέπει να γίνεται, πού πρέπει να γίνεται. Μάλιστα. Εσείς είστε στο ΓΕΣΥ και έτσι βλέπετε ότι και ο κόσμος είναι πιο ζεστός, έτσι ώστε να έρθει να κάνει μια θεραπεία λόγω του οικονομικού. Λόγω του οικονομικού, βέβαια. Γιατί κακά τα ψέματα είναι μια υπηρεσία που μπορεί να κοστίσει αρκετά. Οπότε πλέον μπορούν όλοι να έχουν πρόσβαση. Να έχουν μια πρόσβαση για ένα συγκεκριμένο αριθμό θεραπείων εύκολα. Ναι. Η διατροφή τώρα πώς συσχετίζεται με την αποκατάσταση μετά από ένα τραυματισμό? Δηλαδή χρειάζεται όντως να ακολουθήσουν και ένα ισορροπημένο τρόπο στη διατροφή τους, έτσι ώστε να έχουμε τα σωστά αποτελέσματα. Σίγουρα παίζει ρόλο, ιδίως αν έχει κάποιον τραυματισμό ή έντονες προπονήσεις. Εντάξει, είναι και η ειδικότητα μου η διατροφή, αλλά αν μιλούμε για κάποιους αθλητές, για παράδειγμα, ή άτομα που κάνουν έντονες προπονήσεις, παίζει πολύ ρόλο η διατροφή στο πόσους τραυματισμούς να έχουμε, είτε μυγούς, είτε κάποιες άλλες κακώσεις. Πρέπει να υπάρχει σωστή διατροφή για να αποφύγουμε μελλοντικούς τραυματισμούς. Ναι. Ή ακόμη μετά και από ένα χειρουργείο πρέπει να συνδυαστεί, φαντάζομαι, η αποκατάσταση του καθενός στη φυσικοθεραπεία μαζί με μια σωστή διατροφή, έτσι ώστε να... Κυρίως για αθλητές. Αν μιλούμε για τον μέσον άνθρωπο που έκαμε ένα χειρουργείο, γιατί δεν παίζει και τόσο ρόλο. Ναι. Φυσικά πρέπει να προσέχουμε λόγω χειρουργείου, αν έχει κάποια άλλα προβλήματα, είτε καρδιολογικά, είτε αγκιακά, παίζει ρόλο φυσικά. Ποιο είναι το πιο υποτιμημένο είδος άσκησης που μπορεί να μας προφυλάξει, έτσι ώστε να μην έχουμε τραυματισμούς? Δεν υπάρχει καλή και κακή άσκηση. Όλα τα ίδια ασκήσεων είναι καλά. Ούτε τόσο υποτιμημένα, ούτε τόσο υπερτιμημένα. Εντάξει, υπάρχουν υπερτιμημένα. Γενικότερα όμως χρειαζόμαστε άσκηση. Εγώ κοινό που λέω και στους ασθενείς είναι ότι καλό θα ήταν να κάνεις τουλάχιστον κάτι 2 φορές την εβδομάδα, είτε το crossfit, είτε πιλάτες, είτε γυμναστήριο, είτε βάρη. Φτάνει να το εντάξεις μες στην καθημερινότητα σου και να σ' αρέσκει. Γιατί αν σου πω εγώ να κάνεις μια άσκηση για την υγεία σου, για να αποφύγεις τους πόνους στη μέση, για παράδειγμα, αν το κάνεις επειδή σου το είπα εγώ, να το κάνεις 1, 2, 3 μήνες και να το σταματήσεις. Οπότε είναι πολλά σημαντικό. Εγώ που συστήνω πάντα, βρει κάτι το οποίο σου αρέσκει. Έτσι ώστε να έχεις και το consistency, την πειθαρχία. Ακριβώς. Και να το βάλεις μες στη ρουτίνα σου. Μάλιστα. Αλλά αν υπάρχει καλό και κακό είδος άσκησης, όλες οι ασκήσεις μπορούν να προσαρμοστούν στον αθλούμενο. Υπάρχει μια τάση τώρα να γίνεται πιο πολύ γνωστό το mobility movement, η κινησιολογία με ασκήσεις ευληγησίας. Αυτά πιστεύεις μας προστατεύουν πιο πολύ, αφού είναι πιο πολύ το εύρος κίνησης, από τραυματισμούς, ή πρέπει να είναι και προσεκτικός ποιος το κάνει? Δηλαδή, αν δεν έχεις ξανακάνει ευληγησία ποτέ στη ζωή σου, μπορεί και να φέρει τα αντίθετα αποτελέσματα. Το mobility είναι εξαιρετικό. Εγώ συστήνω το πάρα πολλά, ιδίως σε αρθρούς όπως το ισχύον, τη μέση. Συστήνω το πάρα πολλά, είναι εξαιρετικό. Απλά δεν μπορεί να είναι η μόνη άσκηση που κάνεις. Το mobility είναι συνδυαστικό. Δηλαδή, αν κάνεις μόνο mobility και αν κάνεις καθόλου ενδυνάμιση, πάλι θα έχεις αντίθετα αποτελέσματα. Ή καρδιοαναπνευστικό ή άλλους λόγους, ναι.
Σίγουρα, αλλά είναι εξαιρετικό το mobility, ιδίως σε συγκεκριμένες αρθρώσεις. Ναι. Πρέπει να γίνεται, ιδίως λέω ισχύα και μέση. Ναι, έτσι ώστε να υπάρχει το σωστό εύρος κίνησης. Πώς μπορεί να καταλάβει κάποιος ότι πιέζει το σώμα του, ποια είναι τα red flags, υπάρχει μια προειδοποίηση πόνου, ας το πούμε έτσι? Μιλούμε για άσκηση, εννοείται. Ναι, στην άσκηση, γιατί κάποιοι πάνε στο γυμναστήριο, τόσο πολύ τους αρέσει και χάνουν κάπου το μέτρο και εκεί είναι που έρχονται οι τραυματισμοί, είτε επειδή δεν έχουν κάνει αθλητισμό στη ζωή τους, είτε επειδή το έχουν απλά παρακάνει. Γενικότερα η συμβουλή που δίνω, όταν κάνουμε μια άσκηση στο γυμναστήριο ή είδος άσκησης, αν δούμε ότι αρχίζει και καταπονείται μια άρθρωση, είτε όμως είτε το γόνατο, και παρατηρούμε ότι κάποιες ασκήσεις αυξάνουν μας τον πόνο στη διάρκεια που κάνουμε την άσκηση, καλό θα ήταν να τη σταματήσουμε ή να την αλλάξουμε. Μάλιστα. Δηλαδή, αν για παράδειγμα κάνουμε 3 σετ squat, παράδειγμα, και δούμε ότι το δεύτερο σετ που το πρώτο αυξάνει μας τον πόνο στο γόνατο, καλό θα ήταν να σταματήσουμε ή και να την προσαρμόσουμε σε με κάποιον άλλον τρόπο, το οποίο δεν μας προκαλεί πόνο. Μάλιστα. Αν η άσκηση αυξάνει τον πόνο όσο την κάνουμε, το πιο πιθανό να μας προκαλέσει προβλήματα. Και ποια είναι η δικιά σας προσέγγιση ανάλογα με τον ασθενή που έχετε απέναντί σας, αν είναι π.χ. αθλητής, αν είναι εργαζόμενος γραφείου, αν είναι ηλικιωμένος, υπάρχει αλλαγή στην προσέγγιση του φυσικοθεραπευτή? 100%. Σίγουρα προσαρμόζουμε το πρόγραμμα ανάλογα με τον άνθρωπο που έχουμε μπροστά μας. Ναι, μεν πρέπει να δίνουμε σε όλους άσκηση, σε όλους κίνηση, αλλά άλλη κίνηση θα δώσει σε έναν μέσον ενήλικα 50 χρόνων που έχει μια απλή καθημερινότητα. Άλλον είδος κίνηση θα δώσει σε κάποιον 20, άλλο σε έναν ηλικιωμένο. Ναι. Και στους δύο όμως πρέπει να δώσει τα κατάλληλα φορτία και την κατάλληλη κίνηση για να αλλάξει τον τρόπο ζωής του και την καθημερινότητα του. Όλοι πρέπει να εντάξουν άσκηση ανάλογα με το τι μπορούν να κάνουν. Είτε είναι στο σπίτι, είτε σε γυμναστήριο. Και εσείς είστε αυτοί που βάζετε τα πρώτα λιθαράκια άσκησης έτσι ώστε να επανέλθει ο άλλος και μετά να πάει σε ένα γυμναστήριο να κάνει κάτι με πιο πολλά φορτία. Εμείς θα δώσουμε τα πρώτα ερέθισμα να κινείται. Ναι. Ένα μικρό ασκησιολόγιο, ας το πούμε έτσι. Και ασκησιολόγιο και καθοδήγηση στο ότι ναι, ξεκίνα να κινείσαι, δεν θα πάθεις ζημιά. Ναι. Να το δούμε και κάποιον ασκησιολόγιο και να του πω ότι μπορεί να πάει και σε ένα γυμναστήριο ή και μόνος του ακόμα στο σπίτι. Κάτι πρέπει να κάνει. Γιατί αν τελειώσει που μας και δεν κάνει απολύτως τίποτα, είναι θέμα χρόνου να επανέλθει όπως ήταν. Ναι. Μάλιστα. Τώρα, αν ήταν να εκφέρετε κι εσείς γνώμη, αν υπάρχει ένας σοβαρός τραυματισμός, σοβαρός στα λογικά πλαίσια, μπορείτε να εκφέρετε άποψη μόνο με την οπτική επαφή που θα έχετε με τον ασθενή, αν θα πρέπει να κάνει χειρουργείο και φυσικοθεραπεία ή μόνο φυσικοθεραπεία? Υπήρχαν περιπτώσεις οι οποίες πιστέψατε ότι μόνο με τη φυσικοθεραπεία μπορούν να λυθούν κάποια θέματα και όντως ήταν η σωστή απάντηση? Γιατί ακούμε τόσα πολλά πλέον και για τα χειρουργεία, που καμιά φορά απλά στέλνουν κάποιον ο οποίος δεν το έχει και τόσο ανάγκη, ενώ το θέμα μπορεί να λυθεί και με φυσικοθεραπεία. Τις πλήστες περιπτώσεις μπορούμε να καταλάβουμε αν κάποιος ασθενής χρειάζεται χειρουργείο ή όχι. Μιλούμε πάντα για μυοσκελετικούς τραυματισμούς. Ναι. Στις περιπτώσεις που δεν μπορούμε να το καταλάβουμε, κλινικά τουλάχιστον με κάποια τεστ, κάποιες εξετάσεις, να χρησιαστούμε περαιτέρω εξάρτηση όπως MRI παράδειγμα. Μάλιστα. Τώρα, εγώ τι συστήνω τις παραπάνω φορές είναι ότι αν πάρουμε ένα παράδειγμα των ώμων, έχουμε μια αντενοντίτιδα από έναν τραυματισμό. Μπορεί να ξεκινήσει κάποιες φυσιοθεραπείες, να κάνει 2-3 συνεδρίες, παράλληλα να κλείσει το ραντεβού του στον ορθοπαιδικό ή στο διαγνωστικό κέντρο να κάνει το MRI του. Και αν δούμε ότι βελτιώνεται η κατάσταση, συνεχίζουμε φυσιοθεραπείες. Αν δούμε ότι βελτιώνεται, μπορεί να προχωρήσει σε χειρουργείο. Ναι. Υπάρχουν φυσικά και περιπτώσεις που χρειάζεται άμεσα χειρουργείο, αλλά συνήθως είναι τραυματικές περιπτώσεις. Δηλαδή, αν κάποιος έχει τραυματισμό. Συνήθως σε χρόνιες καταστάσεις, τις περισσότερες φορές προτιμούμε να το πάρουμε συντηρητικά και έχει πολύ θετικά αποτελέσματα. Και αν δούμε ότι δεν βελτιώνεται στους 2-3 μήνες ή χειροτερεύει, τότε προχωρούμε σε χειρουργείο. Ναι. Μάλιστα, άρα η μαγνητική τομογραφία χρειάζεται εκεί που δεν μπορούμε να δούμε την κλινική εικόνα ουσιαστικά. Ακριβώς. Η μαγνητική τομογραφία έρχεται για να επιβεβαιώσει τι μπορούμε να δούμε κλινικά. Δηλαδή, κάνουμε κάποια τεστ, βλέπουμε ότι υπάρχει ένα πρόβλημα στον τένοντα του ώμου. Τώρα, πόσο μεγάλο είναι,
αν είναι πλήρης ρήξη. Παράδειγμα, εντάξει, δεν μπορούμε να το ξέρουμε Ναι. μέσω της κλινικής εικόνας, αλλά ξέρουμε ότι υπάρχει ρήξη. Ναι. Μπορούμε να καταλάβουμε περίπου το μέγεθος, αλλά δεν μπορούμε να το πάρουμε με ακρίβεια. Αλλά εντάξει, μπορούμε να καταλάβουμε αν χρειάζεται χειρουργείο σε ένα μεγάλο ποσοστό. Και μετά έρχεται η επιβεβαίωση από τον γιατρό. Και επιβεβαίωση από τον γιατρό και το MRI. Που και πάλι το MRI μπορεί να μην είναι και 100% αν δεν κάνουν την πραγματική χείριση για να δουν ακριβώς τι συμβαίνει μέσα. Πάντα. Το MRI δείχνει ένα μέρος της εικόνας. Π.χ. για το γόνατο δείχνει νομίζω το 60% της άρθρωσης. Ναι, και εγώ εμπειρικά αυτό έχω καταλάβει, ότι η πραγματική εικόνα είναι την ώρα που ο γιατρός θα είναι μέσα στο χειρουργείο για να καταλάβει τι συμβαίνει. Ακριβώς. Εντάξει, φαίνεται αν υπάρχει κάποιος μεγάλος τραυματισμός, π.χ. στο χιαστό, είναι να φανεί. Ναι. Αλλά αν είναι μια φθορά στο μηνίσκο, μπορεί να μην ξέρουμε πόσο μεγάλη είναι η φθορά. Θα πρέπει να γίνει συγγραφή, για παράδειγμα, ή θα πρέπει να γίνει καθαρισμός. Μάλιστα. Και είναι να το δει ο γιατρός μέσα στο χειρουργείο. Ναι. Αυτό με το μηνίσκο δίστανται οι απόψεις και ακόμη και για παιδιά, γιατί εμείς λόγω του επαγγέλματος που ασχολούμαστε με αγωνιστικό αθλητισμό στον Diversity, βλέπουμε για παιδιά που έχουν γονιδιακό μηνίσκο που δεν είναι C-section και είναι bucket μηνίσκους, και όταν υπάρχει ένας τραυματισμός, τότε μπορούν να πούνε και στο παιδί να καταφύγει στο χειρουργείο, που και εγώ ακόμη εδώ αναρωτιέμαι αν πραγματικά αυτό είναι η μόνη λύση, γιατί μιλάμε για παιδιά 10, 12, 14, αν όντως μπορεί να φτιαχτεί με φυσικοθεραπεία, τουλάχιστον για να μην καταφύγουν στο χειρουργείο. Συνήθως τα παιδιά και λόγω ανάπτυξης που ακόμα ψηλώνουν, αναπτύσσονται τα οστά, προτιμούμε να το πάρουμε συντηρητικά. Ναι. Συνήθως. Εκτός αν είναι ένας μεγάλος τραυματισμός. Σε ποια ηλικία είναι που τερματίζεται η ανάπτυξη με τα οστά και μπορεί να πούμε διαφέρει από παιδί σε παιδί. Μετά τα 16 με 18 συνήθως γίνονται χειρουργία. Ναι. Αλλά 12, 13, 11 συνήθως αποφεύγουμε τα για λόγους ανάπτυξης. Ιδίως ας πούμε αν είναι ένας χιαστός, όπου είναι να τρυπήσουμε το κόκκαλο. Και αμέα συνήθως αποφεύγουμε το. Εξαρτάται φυσικά και από το παιδί. Αν είναι επαγγελματίας αθλητής, αν θέλει να προχωρήσει, αν θέλει να σταματήσει, παίζει ρόλο πάντα και το πόσο. Ναι. Αν είναι επαγγελματίας, η άποψή σας και είναι παιδί, τι είναι, να πάει στο χειρουργείο ή να προσπαθήσει πιο. Υπάρχουν θετικά αποτελέσματα. Δηλαδή σε παιδιά που κάνουν χιαστούν, πολύ θετικά τα αποτελέσματα. Απλά εντάξει, επειδήίστανται οι απόψεις από τους χειρούργους. Το ξέρουν καλύτερα οι ορθοπαιδικοί χειρούργοι. Ας πούμε, πρόσφατα είχα έναν παιδί το οποίο πήγε μια χαρά. Κάποιοι χειρούργοι θέλουν να το χειρουργήσουν, κάποιοι άλλοι όχι. Αλλά υπάρχουν θετικά αποτελέσματα στα χειρουργία. Μάλιστα. Και υπάρχει περίπτωση που μπορεί να ακούσουμε ότι έχει κλειδώσει το γόνατο. Είναι όντως αυτό το ψευδοκλείδωμα, ή όντως μπορεί να κλειδώσει και το παιδί πρέπει να πάει εκεί για να ξεκλειδώσει μέσω χειρουργείου? Όταν το κλειδώσει το γόνατο είναι μια γενική ορολογία. Πρέπει να γίνει εξέταση μαγνητική για να δούμε τι έπαθε μετά από τον τραυματισμό. Μάλιστα. Αν υπάρχει ρήξη μηνίσκου, αν υπάρχει χιαστός, το γόνατο μπορεί να κλειδώσει και λόγω κάποιου ειδήματος. Μπορεί να κλειδώσει και που φόβουν καμιά φορά. Πρέπει να το δούμε. Ναι. Άρα και εσείς με τις γνώσεις σας μπορείτε να εκφέρετε άποψη, γιατί σίγουρα και οι γονείς θέλουν να ακούνε και τον φυσικοθεραπευτή και τον γιατρό, έτσι ώστε να δουν αν μπορούν συντηρητικά ή αν πλέον δεν υπάρχει άλλη λύση. Σίγουρα, αλλά λέω σας ξανά, συνήθως τα παιδιά προτιμούμε τουλάχιστον τους πρώτους 1-2 μήνες να το πάρουμε συντηρητικά. Αν έχει ένα πρόβλημα στο μηνίσκο, για παράδειγμα, το οποίο μπορεί να το δοκιμάσουμε, θα το δοκιμάσουμε. Δεν θα πάει κατευθείαν το μόνο στο χειρουργείο. Ναι. Και πώς μπορούμε να ξεχωρίσουμε τον καλό πόνο από τον κακό πόνο? Γιατί αυτό είναι ένα μεγάλο μπέρδεμα, νομίζω, σε πολύ κόσμο. Πάλι ξαναλέω, όταν αυξάνεται ο πόνος, αν για παράδειγμα έχουμε έναν πόνο στο γόνατο και πάμε για ένα απλό περπάτημα και εκείνος ο πόνος μετά αυξάνεται και διαρκεί για ώρες ή για μέρες. Μετά από το περπάτημα. Τόσο είναι κακός πόνος. Ναι. Αν για παράδειγμα έχουμε ένα συμπληματάκι όσων περπατούμε και στη συνέχεια όσων περπατούμε λιγοστεύει και δεν συνεχίζει μετά, ούτε υπάρχει πρίξιμο, it's okay, μπορούμε να συνεχίσουμε. Οπότε ο τρόπος να το ξεχωρίσουμε είναι πόση διάρκεια και πόσο αυξητική τάση έχει ο πόνος. Αν αυξάνεται συνέχεια καθ' όλη τη δραστηριότητα μας, τότε είναι πρόβλημα. Ή αν έχουμε μετά πρίξιμο, ή αν συνεχίζει για τις επόμενες μέρες ή εβδομάδες, τσάμε πρόβλημα. Οπότε πρέπει να πατηρούμε ανάλογα με το τι κάνουμε και πόσο αυξάνεται ο πόνος. Και εννοείται ότι μετά από ένα χειρουργείο είναι πάλι διαφορετική η κατάσταση, γιατί μπορεί να θέλουμε και λίγο πόνο έτσι ώστε να επαναφέρουμε
την άρθρωση στην λειτουργική της κατάσταση. Σωστά, αλλά και πάλι με όρια. Ναι. Δηλαδή, κάθε εβδομάδα μετά από ένα χειρουργείο πρέπει να λιγοστεύει και ο πόνος και να έχουμε και καλύτερα αποτελέσματα. Μάλιστα. Αν ο πόνος εβδομάδα με εβδομάδα να αυξάνεται, κάτι πάει κάτι λάθος. δεν πάει σωστά, ναι. Μάλιστα. Και πότε μπορεί να χρησιμοποιεί κάποιος μετά από ένα τραυματισμό ζεστό και πότε κρύο, γιατί πάλι υπάρχει ένα μεγάλο μπέρδεμα εδώ με το ζεστό και με το κρύο. Κάποιοι κάνουν και τα δύο, κάποιοι αναρωτιούνται. Εντάξει, ξαναείπα το πολλές φορές. Για μένα δεν έχει και τόση σημασία. Είτε ζεστό είτε κρύο βάλεις, δεν βοηθά. Δεν έχει κάποιον αποτέλεσμα θεραπευτικό. Συνήθως εκείνο που προτείνεται είναι σε μυϊκούς τραυματισμούς. Παραβάλουμε, αν έχουμε μια ψήξη για παράδειγμα, το ζεστό ίσως να ακολουθήσει περισσότερο. Είτε το είναι ένα ζεστό επίθεμα, είτε το είναι ένα ζεστό ντους. Ανακουφίζει περισσότερο τους μυϊκούς τραυματισμούς. Το κρύο συνήθως συστήνεται σε διαστρέμματα, χτύπηματα στα γόνατα, σε χτύπηματα κυρίως όπου υπάρχει πρίξιμο και είδημα. Αλλά κανένα από τα δύο δεν είναι θεραπευτικό. Είναι και τα δύο λειτουργούν ως παυσίπονο. Ναι, η πρώτη λύση. Ναι, είτε βάλεις είτε δεν βάλεις, μικρή σημασία έχει. Απλά θα νιώσεις λίγο καλύτερα για μερικά λεπτά ή ώρες. Μετά θα επανέλθει ξανά. Μπορεί να βοηθήσει έστω και για στιγμιαία, γιατί ακούμε κάτι για 24 ώρες χρήση, 48 ώρες. Δεν βοηθάει, είναι μόνο για τον πόνο. Είναι λειτουργά ως παυσίπονο. Δεν έχει σημασία να το βάλει. Αν παράδειγμα βάλεις πάγο στο γόνατο, θα σου βοηθήσει για 1, 2, 3 ώρες, διαφέρει από άτομο σε άτομο φυσικά, και μετά θα επανέλθει. Μάλιστα. Δεν θα βοηθήσει ούτε στο πρίξιμο, ούτε στο είδημα, ούτε θα σου κάνει πιο γρήγορη την αποκατάσταση. Τώρα πάμε λίγο στα μηχανήματα της φυσικοθεραπείας. Εξήγησε μας λίγο ultrasound, laser, τεκάρ, μαγνητικά, διαθερμία. Είσαι 5 εξηγειωμένη διαφορετικά. Είσαι εξηγειωμένη, εντάξει. Θες να τα πάρω ένα. Ναι, ultrasound. Πάμε λίγο στο ultrasound. Τι κάνει? Εντάξει, ξαναείπα το, ας πούμε, για το ultrasound, για το laser, τα μαγνητικά, τα όλα βάλω σε μια κατηγορία. Υπάρχουν πολλές έρευνες. Να σου το αναλύσω λίγο. Υπάρχει, ας πούμε, μια έρευνα και για τα τρία τούτα που σου αναφέρα, η ίδια έρευνα. Πήραμε 200 άτομα, παράδειγμα, με παρόμοια σκελετικά προβλήματα. Πόνος στο γόνατο, αγκώνες, απλά καθημερινά προβλήματα. Στους 100 έκαναμε το μηχάνημα κανονικά, στους άλλους έκαναμε το μηχάνημα σβηστών. Γιατί και σε όλα τούτα τα τρία δεν υπάρχει αίσθηση, δεν νιώθεις κάτι. Ούτε στο laser, ούτε στο ultrasound, ούτε στα μαγνητικά. Δεν νιώθεις ότι γίνεται κάτι. Οπότε, για να ρωτήσετε μετά τον ασθενή πώς νιώθει. Ακριβώς. Και οι δύο ομάδες, δηλαδή στην μια ομάδα ήταν 55%, στην άλλη ήταν 45%, και οι δύο ομάδες είχαν θετικά αποτελέσματα. Νιώσαν ελαφρώς καλύτερα. Οπότε δεν τα δαιμονοποιούμε ότι δεν πρέπει να χρησιμοποιούνται, απλά δεν έχουν τις αποδείξεις ότι όντως δουλεύουν. Έχουν το θεωρητικό υπόβαθρο, αλλά δεν αποδείχτηκε ότι τούτον δουλεύει. Δεν αποδείχτηκε όμως ότι είναι το αντίθετο, ότι δεν δουλεύει. Φυσικά υπάρχουν δεκάδες μέσα για να χρησιμοποιήσει ένας φυσιοθεραπευτής, είτε φυσικά είτε άσκησης, υπάρχουν δεκάδες τεχνικές. Εγώ προσωπικά προτιμά χρησιμοποιούμε τεχνικές που ξέρουμε ότι έχουν καλύτερα αποτελέσματα. Γιατί έχω να σου αφιερώσω παράδειγμα 45 λεπτά μια ώρα, παρά να σου βάλω μαγνήτες ή πάγων και αφιερώσουμε μισή ώρα σε τούτο, προτιμά σου δω κάτι το οποίο ξέρω ότι λειτουργεί. Και να κάνουμε έτσι η θεραπεία μας. Μπορούν να χρησιμοποιηθούν και εκείνα, απλά συνοδευτικά ίσως. Ναι, αν πάτε σε φυσιοθεραπευτή και κάνετε 10 συνοδρίες, για μένα καλό δεν θα ήταν και οι 10 να περιέχουν τούτα που είπαμε. Τώρα θα τα χρησιμοποιήσουμε 1 ή 2 φορές, it's okay, μια χαρά, μπορεί να απαλύνουν τον πόνο, ανάλογα από την περίπτωση του καθενός. Ναι. Μάλιστα. Ωραία, και σε φέρνω πάλι πίσω στα παιδιά για το θέμα της σκολίωσης. Στις πόσες μοίρες πρέπει το παιδί να ξεκινήσει εξειδικευμένο πρόγραμμα γύμνασης και στις πόσες μοίρες ίσως να απευθυνθούμε πλέον και στο χρησινάρθηκα? Εξαρτάται από την ηλικία του παιδιού. Αν για παράδειγμα ένα παιδί στα 11 παρουσιάσει 10 μοίρες σκολίωση, πρέπει να ξεκινήσει άμεσα φυσιοθεραπεία ή άσκηση. Εξειδικευμένη άσκηση. Γιατί είναι ηλικίες που ψηλώνουν, που έχουν μεγάλη αναπτύξη τα παιδιά, μπορεί να πάρουν 10 πόντους σε μικρό χρονικό διάστημα, μπορεί να αυξηθεί απότομα η σκολίωση. Δεν μας ενδιαφέρει τόσο να μειώσουμε
τη σκολίωση. Παράδειγμα, αν είναι 10 μοίρες, αλλά ενδιαφέρει μας μέσω άσκησης τουλάχιστον να μην μεγαλώσει. Μια συντήρηση. Ναι. Γιατί μετά, αν πάμε να μεγαλώσει 18-20 μοίρες, μετά τις 24 μοίρες πρέπει να μπει και η δαιμόνας. Συνήθως συστήνεται και η δαιμόνας μέσα στις 24 μοίρες, που είναι μια πολύ δύσκολη διαδικασία για το μωρό. Γιατί ο κηδεμόνας πρέπει να φορείται γύρω στις 22. Αυτό που λέμε νάρθηκας, ναι. Πρέπει να το φορούμε 22 με 23 ώρες ημερησίως. Και είναι κάτι πολύ δύσκολο και ψυχολογικά και σωματικά για το μωρό. Τουλάχιστον για 12 με 18 μήνες. Και πρέπει να γίνονται παραληπτικές εξετάσεις κάθε 6 μήνες. Και μπορούν να γυμναστούμε αυτό το. Βγαίνει κατά τη διάρκεια της ασκήσεως ναρθικάς. Αν κάποιο μωρό είναι παράδειγμα 30 μοίρες σκολίωση, μπαίνει σε ένα πρόγραμμα εκγύμνασης για τα επόμενα 2-3 χρόνια. Βγαίνει κατά τη διάρκεια της ασκήσεως ναρθικάς και επανατοποθετείται ξανά μετά. Ναι. Γι' αυτό λέω είναι αρκετά δύσκολο. Οπότε, αν και δεν μπορούν να το φορέσουν και μόνοι από ό,τι κατάλαβα. Θέλουν βοήθεια έτσι. Εξαρτάται από τον νάρθηκα, αν είναι σκολίωση πάνω κάτω. Συνήθως χρειάζονται αν είναι μωρά, συνήθως χρειάζονται μια μικρή βοήθεια. Μάλιστα. Αλλά πάλι, αν έχουμε ένα μωρό το οποίο έχει σκολίωση 12-13 μοίρες, καλό θα είναι να το κοιτάξουμε για να μην προχωρήσει, γιατί είναι δύσκολο και για τους γονείς και για τα μωρά. Και όταν φτάσουμε σε τέτοιες μοίρες, 28, 30, 32, δεν μπορεί να επανελθεί στις 8 μοίρες. Να το μειώσουμε, με πολλή δουλειά. Με πάρα πολλή δουλειά, αλλά πάλι θα είναι περιορισμένος το πόσο μπορεί να βελτιωθεί. Ναι. Μάλιστα, άρα η πρόληψη είναι το καλύτερο. Σίγουρα πρέπει να ελέγχουμε τα μωρά που μικρή ηλικία και συχνά, δηλαδή αν εμφανιστεί ακόμα και μια μικρή σκολίωση 7-8 μοίρες, πρέπει να γίνει επαναληπτικός έλεγχος σε 6 μήνες, σε 8 μήνες, σε ένα χρόνο, για να το δούμε. Αν χρειάζεται να πάει ξανά για να μπει σε ένα πρόγραμμα ανάσκησης. Μάλιστα. Τώρα πίσω στους ενήλικες. Πόσο φυσιολογικό είναι να έχει κάποιος ημικρανία και πονοκέφαλο, πόσο συχνά και πώς συνδέεται ίσως με πόνο στο σώμα. Η ημικρανία πονοκέφαλο. Λοιπόν, εγώ λέω ότι 2 με 3 επεισόδια το μήνα είναι στα πλαίσια του φυσιολογικού. Φτάνει τα επεισόδια να μην είναι πολύ έντονα. Ναι. Δηλαδή, αν για παράδειγμα έχουμε μια ημικρανία η οποία παίρνουμε ένα πανατόλ ή περνάμε μετά από 3-4 ώρες, έτσι έχουμε το 2 φορές το μήνα, το είναι απολύτως φυσιολογικό. Μάλιστα. Παίζει ρόλο και η καθημερινότητα. Π.χ. στις γυναίκες, αν έχουν περίοδο, αν είναι σε μηνόπαυση, αν κάποιος κάτσει πολλή ώρα στον ήλιο, να φυτατωθεί. Συνθήκες. Ναι, οι συνθήκες του τα παίζουν ρόλο στο ότι να έρθει κάποια ημικρανία ή πονοκέφαλος. Ναι. Αλλά πάλι, αν διαρκεί το επεισόδιο 2, 3, 4 μέρες, το συνήθως συνοδεύεται με πρόβλημα στον αυγένα. Μάλιστα. Οπότε, αν έχουμε έντονα επεισόδια και συχνά, δηλαδή κάθε εβδομάδα, κάθε μέρα, και έντονα, δηλαδή θέλουμε να πάρουμε ένα δουλειά, θέλουμε να έχουμε εντάσει για μετών, έχουμε βουητό στα αυτιά, το συνήθως συνοδεύεται από τον αυγένα, και για μένα είναι που πρέπει να ζητήσουμε βοήθεια. Μάλιστα. Ποια είναι η πιο δύσκολη περίπτωση που έχετε αντιμετωπίσει και τι μάθατε από αυτήν την περίπτωση στο όλο σας έργο στη φυσικοθεραπεία? Δύσκολη περίπτωση, εντάξει, δεν υπάρχει δύσκολο περιστατικό σαν περιστατικό, δηλαδή παθοφυσιολογικά. Υπάρχουν δύσκολες περιπτώσεις με άτομα που έχουν πολύ φόβο, δεν έχουν καλή εικόνα για τη φυσιοθεραπεία ή έχουν φόβο για το χειρουργείο που κάνουν ή για έναν εγκεφαλικό. Π.χ. δύσκολες περιπτώσεις είναι τα εγκεφαλικά. Ναι. Γιατί εκεί είναι και η ψυχολογία πολύ σημαντική. Ναι. Είναι αν κάποιος έχει πάθει ένα εγκεφαλικό επεισόδιο και η μια του πλευρά δεν δουλεύει, πρέπει να μπει σε ένα πρόγραμμα το οποίο να πάρει πάρα πολύ χρόνο. Να πάρει 2 χρόνια. Ένα πρόγραμμα αποκατάστασης που μπορεί να πάρει από 12, 18 μήνες, 24, ανάλογα με το περιστατικό, το οποίο χρήζει σχεδόν καθημερινή φυσιοθεραπεία. Χρήζει πολύ προσπάθεια από τον ασθενή μόνο στο σπίτι και που τα άτομα που τον περιτριγυρίζουν. Χρειάζεται ψυχολογική υποστήριξη που τη γυναίκα του, που τα παιδιά του. Και αμένα αρκετά δύσκολο κυρίως ψυχολογικά. Δεν είναι ότι είναι δύσκολο σαν ότι χρειάζεται πολύ εξειδικευμένες γλώσσες. Είναι ότι είναι δύσκολο, αλλά χρειάζεται πολλή δουλειά κάθε μέρα, πολλές ώρες. Ακριβώς. Και είναι πιο δύσκολα περιστατικά και εξαρτάται πάντα και από το ανασθενή. Και είστε και εσείς πάλι εν μέρει και ψυχολόγοι, έτσι ώστε να στηρίξετε το όλο έργο. Όταν βλέπεις ένα άτομο κάθε μέρα για ώρες, αναγκαστικά πρέπει να συνδέεσαι και προσπαθείς να δώσεις και το καλύτερο σου εαυτό, έτσι ώστε να βγει το θετικό. Αν είσαι απλά τυπικός, δεν θα σου δει το άτομο καλό αποτέλεσμα. Σίγουρα, συμφωνούμε. Και ποιο είναι το πιο συνηθισμένο λάθος που πιστεύεις κάνει ο κόσμος και τραυματίζεται στη γενική εκγύμναση?
Το λάθος δεν είναι συγκεκριμένο το λάθος. Το λάθος είναι ότι δεν προσέχουμε. Ναι. Δηλαδή ξέρουμε ότι έχουμε έναν πόνο στον ώμο. Οκ, ξεκουράζουμε 2-3 μέρες και πάλι ξανά. Συνεχίζουμε να κάνουμε βάρη, συνεχίζουμε να κάνουμε μπάρα, Ναι, συνεχίζουμε. αγνοούμε. Και ο πόνος συνέχεια σιγά σιγά από 2 μέρες πάει 5, από 5 πάει εβδομάδα και μετά γίνεται μια μόνιμη ενόχληση. Ναι, ναι. Και όταν πλέον γίνει κάτι χρόνιο, τότε πολύ ποια δύσκολο, είναι η είναι λύση? πολύ δύσκολο. Πρέπει να μάθεις να ζεις εν μέρει μαζί Όχι, του. πρέπει να μάθεις σε καμία περίπτωση. Ναι. Πρέπει πάντα, αν μου λέω στους ασθενείς, πρέπει να λύσουμε το πρόβλημα σου 100%. Ναι. Απλά χρειάζεται πιο πολύς χρόνος, φαντάζομαι. Ναι, και πρέπει να κάνει, για να επανέλθεις και εσύ όπως ήσουν, να κάνεις τις δραστηριότητες σου. Αν δεν επανέλθουμε 100% και είσαι παράδειγμα 35-40 ετών και έχεις πρόβλημα στη γυμναστική, δεν σε αφήνει να κάνεις τις δραστηριότητες που εσύ ο ίδιος θέλεις, Ναι. και πρέπει να οδηγηθούμε σε άλλες λύσεις. Χειρουργία, παράδειγμα. Μάλιστα. Δεν γίνεται να προσαρμοστείς με έναν πόνο. Να πεις, OK, να ζω με τούτον, σε τούντες ηλικίες. Μάλιστα. Πρέπει να λύσεις το πρόβλημα σου. Ναι. Αν δεν το λύσουμε με φυσιοθεραπεία, να πάμε σε χειρουργία. Μάλιστα. Σωστό. Έτσι ώστε να έχεις μια ποιότητα ζωής. Ακριβώς. Μοιράσου μαζί μας τώρα το αγαπημένο σου motivational quote. Το Motivation. ζητάω από όλους και πάντα με ενδιαφέρει αυτή η απάντηση. Να το πω για τα αγαπημένο. Να πω για φυσιοθεραπεία, εκείνο που λέω, το που πάμε και πριν λίγο. Σταμάτα να συμβιβάζεις με τους πόνους, προσπάθα να τους λύσεις, εν κρίμα να έχεις μια καλύτερη ποιότητα ζωής. Εγώ και που τους λέω στους ασθενείς, αν κάτι σε ενοχλεί πρέπει να το λύσεις. Μάλιστα. Σε ευχαριστούμε πολύ. Εγώ ευχαριστώ, να είστε καλά. Για όσους μας παρακολουθείτε, μην ξεχάσετε να κάνετε follow το Γιώργο Βίχα στα social media και το Raising Warriors, όπως και να κάνετε subscribe στο κανάλι μας στο YouTube για όλα τα ωραία επεισόδια που έρχονται. Άλλα πρόσημα, till next time.